Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Παρασκευή 10 Φεβρουαρίου του 2023. Καταρχάς να σας εξηγήσω τι έγινε τις δύο προηγούμενες φορές, όχι χθες βράδυ, τις δύο προηγούμενες φορές κόπηκε απότομα το βίντεο γιατί είχαμε ένα τεχνικό πρόβλημα. Σήμερα νομίζω ότι το λύσαμε. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα έχουμε τα ίδια προβλήματα. Ναι, νομίζω ότι θα κάνουμε, μελέτησα τα πράγματα αρκετές ώρες, νομίζω ότι θα κάνουμε μια καλή εκπομπή για απόψε, ενημερωτική. Να ξεκινήσουμε πρώτα από την Ουκρανία. Εκεί σήμερα το είχαν προαναγγείλει οι Ουκρανοί, που σημαίνει ότι κάποια δίκτυα πληροφοριών αρχίζουν και δουλεύουν, κάποιοι τρόποι που συλλέγουν πληροφορίες έχουν εξελιχθεί, γιατί σχεδόν ένα χρόνο τώρα που διαρκεί ο πόλεμος είναι η πρώτη φορά που οι Ουκρανοί προειδοποιούν ότι θα δεχθούν μεγάλης κλίμακας πυραυλική επίθεση. Όντως σήμερα είχαμε πυραυλική επίθεση μεγάλης κλίμακας, 71 πύραυλοι εκτοξεύθηκαν από ρωσικά επίγεια και αέρια μέσα. Από αυτούς, σύμφωνα με την ουκρανική πλευρά, οι 61 αναχαιτίστηκαν και οι 10 βρήκαν το στόχο τους. Προβλήματα στην ηλεκτροδότηση και τα λοιπά, αυτά είναι κλασικά. Επίσης, αυτό που έχω να φαίνεται, αν είναι αλήθεια αυτό που λένε οι Ουκρανοί, φαίνεται ότι έχει βελτιωθεί πολύ σε σχέση με τις αρχές του πολέμου, της εισβολής της Ρωσίας, έχει βελτιωθεί πολύ το αντιαεροπορικό, παύλα αντιπυραυλικό σύστημα της Ουκρανίας. Τώρα, πάμε να δούμε στο Βουγκλεντάρ, είπαμε ότι είχαν μεγάλες απώλειες. Ναι, τελικά το διαβάζω και το ακούω και από αλλού, μία ολόκληρη ύλη, δηλαδή 13 άρματα και τεθωρακισμένα οχήματα, περίπου 31 οχήματα συνολικά καταστράφηκαν από οπλισμένα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Προσπάθησα να δω τι τύπος ντρόν είναι αυτό, οπλισμένο ντρόν που έχει ο Ουκρανικός στρατός. Κατά πάσα πιθανότητα είναι δυτικής κατασκευής, δεν μπόρεσα να βρω, δεν αναφέρεται πουθενά. Αν κάποιος από εσάς, κυρίως από ρωσικές πηγές, αν έχει τίποτα, στείλτε, εννοώ τους Ρώσους ενδιαφέρει, γιατί αυτοί μπορεί να ανακαλύψουν, οι άλλοι ίσως να μην αποκαλύπτουν τι όπλα έχουν, να ξέρουμε τι οπλικά συστήματα κυκλοφορούν, διότι εντάξει, αυτό είναι και μία από τις δουλειές που κάνουμε εδώ. Τώρα, στο Βουγκλεντάρ είπαμε ότι πήραν εδάφη δυτικά του Βουγκλεντάρ, δηλαδή τείνουν να το αποκόψουν, αλλά εκεί που έχουμε σημαντικές εξελίξεις είναι στο Μπαχμούτ. Το λέμε για τον Μπαχμούτ, θα δείτε και στη συνέχεια ότι είναι ένα σημαντικό στόχος. 6-7 μήνες πολιορκείται. Εκεί υπάρχουν δύο δρόμοι, μάλλον υπήρχαν δύο δρόμοι, με τους οποίους επικοινωνούσε με τη δυτική Ουκρανία το Μπαχμούτ, δηλαδή οι στρατιωτικοί διοικητές, είναι περίπου 10.000 άνδρες που το υπερασπίζονται. Τώρα λοιπόν βλέπουμε ότι ο ρωσικός στρατός έχει πιάσει, προσέξτε, μόνο την μία πλευρά αυτών των δύο οδικών αξώνων. Δηλαδή έπιασε και τον βόρειο άξονα και τον δυτικό άξονα που εξπάται από τον Μπαχμούτ. Έπιασε μόνο τη μία πλευρά του δρόμου, δηλαδή δεν είναι η παστή του δρόμου, δεν είναι και από τις δύο πλευρές του δρόμου, διότι αν το έκανε αυτό, τότε στην ουσία ήταν πλήρως αποκλεισμένη. Φαίνεται λοιπόν ότι αφήνουν τους οδικούς άξονες ελεύθερους για να φύγουν οι υπερασπιστές του Μπαχμούτ, αλλά τους κρατούν υπό τον έλεγχό τους για να μην έρθουν ενισχύσεις. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ξέρετε, στον πόλεμο είναι πολύ δύσκολο να παίρνεις και αιχμαλώτους, κατά την άποψή μου, και να σκοτώνεις ανθρώπους όπου δεν υπάρχει λόγος. Τώρα όταν γίνονται μάχες κάποιοι, αλλά εάν αυτοί οι άνθρωποι μείνουν εκεί, 10.000 άνθρωποι, και είτε τους σκοτώσουν όλους είτε τους κρατήσουν αιχμαλώτους, και στη μια περίπτωση και στην άλλη, δεν είναι κάτι που εκτιμώ ότι θα ήθελαν οι Ρώσοι. Γι' αυτό άφησαν αυτούς τους δρόμους ελεύθερους, τους ελέγχουν βέβαια, αλλά πιθανότατα θα τους άφησαν ελεύθερους για να εκενώσουν την πόλη και να καταλάβουν τον Μπαχμούτ. Αυτά είναι τα επιχειρησιακά με την Ουκρανία, δεν έχουμε τίποτα άλλο. Θεωρώ ότι πιο πολύ περιμένουν τα τεθωρακισμένα και τα μαχητικά, θα δούμε παρακάτω τι γίνεται, για να ξεκινήσει είτε η αντεπίθεση των Ουκρανών. Όσον αφορά τους Ρώσους,
περιμένουν να πάρουν τον Μπαχμούτ και φαίνεται ότι έχουν κάποιους στόχους και σε σχέση με το Χάρκοβο και σε σχέση με την πόλη Λίμαν, το Σούμι. Εκεί υπάρχουν κάποια ζητήματα, θα δούμε. Θα δούμε τι θα απογίνει η υπόθεση του Μπαχμούτ και από εκεί και μετά θα δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Λοιπόν, το δεύτερο θέμα είναι η επίσκεψη του ηγέτη της Ουκρανίας, του Βολοντιμίρ Ζελένσκι, στην Λονδίνο, Παρίσι, Βρυξέλλες και Ανατολική Πολωνία, όπως συναντήθηκε με τον Πρωθυπουργό της Πολωνίας. Λοιπόν, στις Βρυξέλλες είπαμε ότι ήταν απαιτητικός. Θα δούμε στη συνέχεια, έδωσε μια συνέντευξη, θα δούμε ορισμένα αποσπάσματα. Έχει πολύ σημαντικά θέματα θίγει σε αυτή τη συνέντευξη. Το σκεπτικό του θέλουμε να δούμε, όπως να δούμε και το σκεπτικό της ρωσικής πλευράς. Αυτό κάναμε εδώ. Λοιπόν, εκεί λοιπόν απέτησε από τους Ευρωπαίους ηγέτες στην ουσία δύο πράγματα. Το ένα είναι τα μαχητικά. Όσον αφορά αυτό το αίτημα, αυτή την απέτηση, φαίνεται ότι κάτι πήρε, τουλάχιστον από τους Άγγλους. Δηλαδή ο ίδιος δήλωσε ότι τα έχω πλέον, τέρμα, τα πήρα. Δηλαδή πήρε υπόσχεση από τα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν ξέρουμε ακόμα, αλλά φαίνεται ότι ότι έφυγε ενθαρρυμένος. Εκεί που δεν πέτυχε, το δεύτερο πράγμα που ζήτησε, το απέτησε πολλές φορές. Θέλω εντός του έτους να αρχίσουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις της Ουκρανίας. Και όταν λέω εντός του έτους, το τόνισε στο Σαρλ Μισελ. Εννοώ το 2023. Από ό,τι διάβασα, δεν υπάρχει κάποια τέτοια απόφαση στη Σύνοδο Κορυφής. Φαίνεται λοιπόν ότι το ζήτημα της ένταξης της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση διασυνδέεται και με την πορεία του πολέμου, αλλά και με μεταρρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν στο εσωτερικό της Ουκρανίας. Να πούμε ότι εκεί η Μελώνη στο Συμβούλιο Κορυφής δήλωσε ότι η Ιταλία παραδέχθηκε ότι η Ιταλία έχει δώσει τα αντιαεροπορικά SAMP στην Ουκρανία. Είναι τα αντιαεροπορικά, αλλιώς και Αστέρ λέγονται, έχουν βελληνικές 120 χιλιόμετρα. Θεωρείται ένα πολύ καλό αντιαεροπορικό όπλο υψηλών υψών. Δέχθηκε λοιπόν η Μελώνη ότι έχει παραχωρηθεί στην Ουκρανία, ίσως και αυτά τα συστήματα, αν έχουν μπει σε λειτουργία, να καταρρίπτουν τους πυράβλους. Αυτά λοιπόν και στην Ευρώπη. Και να πάμε τώρα στο τρίτο θέμα, που είναι η συνέντευξη η συνέντευξη του Ζελένσκι. Σε δύο μέσα τα έδωσε. Το ένα είναι στο Spiegel και στη γαλλική εφημερίδα Le Figaro. Λοιπόν, επειδή ορισμένοι λέτε να μην διαβάζουμε, δεν γίνεται. Πρέπει να διαβάσουμε τι είπε, γιατί πραγματικά εγώ το βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρον τα όσα είπε. Θα πιστεύω ότι και εσείς θα συμφωνήσετε με αυτό. Τη βεβαιότητά του ότι αν η Ουκρανία ιτηθεί, η Ρωσία και ο Πούτιν δεν θα σταματήσουν εκεί, αλλά θα κάνουν το ίδιο και αλλού. Εξέφρασε τη συνέντευξή του στο γερμανικό ειδησιογραφικό περιοδικό Spiegel και στη γαλλική εφημερίδα Le Figaro ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντιμίρ Ζελένσκι. Ερωτηθείς για τις ανησυχίες πολλών ηγετών ότι οι περαιτέρω αποστολές όπλων θα κλιμακώσουν τη σύγκρουση, ο Ζελένσκι απάντησε: οι Ρώσοι είναι κύριοι υπεύθυνοι για την κλιμάκωση. Βασάνισαν, σκότωσαν και έδαψαν ζωντανούς ανθρώπους. Η Ευρώπη πρέπει να ξεκαθαρίσει ότι η βοήθεια δεν είναι για τους Ουκρανούς, αλλά για τους ίδιους τους Ευρωπαίους, είπε ο ηγέτης της Ουκρανίας. Προσέξτε. Χρησιμοποιώντας το παράδειγμα του Γερμανού καγκελάριου Όλαφ Σόλτς, ο Ζελένσκι σκιαγράφησε πόσο δύσκολο είναι να λάβει κανείς διεθνή βοήθεια. Πρέπει συνεχώς να αναγκάζει τον πολιτικό του S5 να βοηθήσει την Ουκρανία και να τον πείθει, λέει. Προσέξτε. Αξίζει να σημειωθεί ότι το απόσπασμα που έδωσε στην προδημοσίευση των Der Spiegel, η μετάφραση από την ουκρανική στη γερμανική γλώσσα ήταν: πρέπει να αναγκάσω τον Σόλτς να βοηθήσει την Ουκρανία. Να τον αναγκάσω. Και μετά από αντιδράσεις που που έγιναν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το γερμανικό περιοδικό άλλαξε τη μετάφραση και έκανε
πρέπει συνεχώς να αναγκάζει τον πολιτικό και όχι να αναγκάσω. Δηλαδή θεωρήθηκε υποτιμητικό για τον... και έτσι το άλλαξαν. Λάθος τη μετάφραση είπαν. Σύμφωνα με τον Ζελένσκι, το να δώσεις τα πάντα στην Ουκρανία, θεωρώ ότι αυτό είναι, ναι, είναι μία από τις πιο κοινικές στιγμές αυτής της συνέντευξης. Σύμφωνα με τον Ζελένσκι, το να δώσεις τα πάντα στην Ουκρανία είναι απλώς φθηνότερο, προειδοποιώντας, μόλις οι Ρώσοι βρεθούν στα σύνορά σου, θα πρέπει να θυσιάσεις τις ζωές των ανθρώπων σας. Οπότε λέει, δώσε σε μένα να θυσιάσω εγώ τους δικούς μου ανθρώπους για να σου έρθει εσένα φθηνότερο. Αυτά νομίζω ότι τα λέει επειδή δεν είναι πολιτικός. Έγινε πολιτικός, δεν ήταν. Και επίσης δεν υπάρχει και τρόπος να... στην Ουκρανία τώρα είναι εμπόλεμη κατάσταση, αυτά δεν διαβάζουν. Άμα τα διάβαζε ο κόσμος, πιστεύω ότι δεν θα τα δεχόταν. Πάμε παρακάτω. Η Ουκρανία δέχεται μεγάλη πίεση τον τελευταίο καιρό στην ανατολική πόλη Μπαχμούτ. Αυτό που είπαμε. Η Ομοσπονδιακή Υπηρεσία Πληροφοριών της Γερμανίας, προσέξτε, όχι της Ρωσίας, δυτική, αναφέρει καθημερινές τριψήφιες απώλειες του Ουκρανικού στρατού, δηλαδή πάνω από 100 άτομα κάθε μέρα. Όταν ρωτήθηκε λοιπόν γιατί δεν παίρνεις τα στρατεύματα από εκεί, αφού οι στρατιωτικοί εμπειρογνώμενοι σου λένε πάρτα, τότε είπε, και τι θα γίνει μετά τον Μπαχμούτ, δηλαδή ποιος έχει σειρά αυτό. Η δύναμη του Πούτιν βασίζεται σε νίκες και κατακτήσεις. Επομένως, μόνο μια ενωμένη Δύση μπορεί να σταματήσει τη Ρωσία, σύμφωνα με τον Ουκρανό πρόεδρο. Γιατί για τον Ζελένσκι ένα είναι σίγουρο. Ο Πούτιν είναι ένας δράκος που πρέπει συνεχώς κάτι να τρώει. Το να ικανοποιήσει την όρεξή του από την άλλη, δύσκολα είναι εφικτό. Για να ικανοποιήσει την όρεξή του, του δίνεις τη μια χώρα μετά την άλλη ή τουλάχιστον κομμάτια από αυτές. Αλλά στον σημερινό κόσμο, ούτε τα σύνορα, ούτε οι ωκεανοί θα σταματήσουν τους Ρώσους. Είμαι απολύτως σίγουρος γι' αυτό. Δηλαδή, θέλει να παρουσιάσει τη Ρωσία ως μια επεκτατική χώρα. Ότι θα έρθουν και άλλοι, θα σας φάνε, δώστε με να το σταματήσω για να μην έρθουν να σας φάνε και εσάς. Τώρα, το αν αυτό ισχύει ή όχι, ο καθένας μπορεί να βγάλει τα συμπεράσματά του. Κληθείς να σχολιάσει αν δέχεται πίεση από το εξωτερικό, να υπογράψει γρήγορα κατάπαυση του πυρός, ακόμα και αν αυτό σημαίνει εγκατάλειψη της Κριμαίας και άλλες εδαφικές παραχωρήσεις, ο Ουκρανός πρόεδρος εξέφρασε κατανόηση για όποιον φοβάται τον πόλεμο ή τον κίνδυνο ο πόλεμος να φτάσει στην πόρτα του. Σου λέει, αυτοί που λένε τελείωνε με τον πόλεμο είναι γιατί φοβούνται πως ο πόλεμος φτάσει στην πόρτα τους. Οι πολίτες και οι ηγέτες τους βλέπουν μια πιθανή απειλή για τη σταθερότητα των χωρών τους συμπεριλαμβανομένης της πολιτικής τους ισχύως. Θέλουν λοιπόν να σταματήσουν τον πόλεμο και αυτό γίνεται καλύτερα σε βάρος άλλων, των Ουκρανών δηλαδή. Ο ευκολότερος τρόπος να τερματιστεί ο πόλεμος είναι η εκχώρηση εδαφών στη Ρωσία, τόνισε, και εξήγησε ότι στην αρχή του πολέμου πολλοί ήθελαν να τερματιστούν πολύ γρήγορα οι συγκρούσεις. Αλλά μέσα σε λίγες εβδομάδες αυτή η άποψη άλλαξε χάρη στις ενέργειές μας από τη μία και χάρη σε αυτό που έκανε ο Πούτιν και ο στρατός του στην Μπούτσα, στη Μαραούπολη και αλλού. Είπε χαρακτηριστικά. Οι αρχηγοί κρατών πρέπει να καταλάβουν. Ναι, ο πόλεμος πρέπει να τελειώσει, αλλά δεν μπορείς πια να πατάς σε δύο βάρκες. Εδώ υπάρχει δεν στέκει το σκεπτικό του Ζελένσκι. Λέει, μου λένε δώσε εδάφη για να σταματήσει ο πόλεμος. Αυτό όμως λέει, αυτό που λέει όμως δεν συνάδει με αυτά που είπε προηγούμενα, ότι δεν θα σταματήσει πουθενά. Άρα εάν οι δυτικοί θέλουν να σταματήσει ο πόλεμος με εκχώρηση εδαφών, στην ουσία είναι σαν να ταΐζουν το δράκο και ο δράκος μετά θα έρθει να φάει και τους ίδιους. Δεν είναι λογικό αυτό που λέει για ποιο λόγο θέλουν να σταματήσουν τον πόλεμο οι δυτικοί. Να το ξαναπώ. Λέει οι δυτικοί, λέει στους δυτικούς, κοιτάξτε, ο δράκος θα φάει και εσάς. Ωραία. Και οι δυτικοί του λένε σταμάτα τον πόλεμο και δώσ' το εδάφη. Μα οι δυτικοί δεν καταλαβαίνουν ότι άμα του δώσει εδάφη του Ζελένσκι μετά θα έρθουν να ζητήσουν να φάνε και τους ίδιους. Εδώ υπάρχει ένα έλλειμμα λογικής. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι ήταν σημαντικά αυτά που είπε ο Ουκρανός πρόεδρος και να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα που είναι τι είπε η Ζαχάροβα. Βασικά
για τις ΗΠΑ, γιατί με αυτούς τα έχουν, όλους τους άλλους δεν τους υπολογίζουν οι Ρώσοι. Η Μαρία Ζαχάροβα θεωρεί ότι οι μάχες συνεχίζονται στην Ουκρανία λόγω της στήριξης από τη Δύση. Και δεν συνεχίζονται επειδή είναι εκεί τα ρωσικά στρατεύματα. Ο καθένας λέει έχει τη λογική του, δεν είπαμε. Οι ΗΠΑ πιέζουν το Κίεβο να διαπράξει εγκλήματα πολέμου με ένα νέο πακέτο στρατιωτικής βοήθειας για την Ουκρανία που θα περιλαμβάνει νάρκες κατά προσωπικού, ισχυρίστηκε η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα σε ενημέρωση της Παρασκευής. Είπε η Ζαχάροβα: στις 3 Φεβρουαρίου ανακοινώθηκε στην Ουάσιγκτον ένα άλλο πακέτο όπλων αξίας σχεδόν 2,5 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Αυτή τη φορά μιλάμε για αντιαρματικά συστήματα Javelin, τα φορητά, τις λεγόμενες βόμβες μικρής διαμέτρου με βεληνικές έως και 150 χιλιόμετρα, είναι βλήματα, όχι βόμβες. Εκεί περιλαμβάνονται και νάρκες προσωπικού Glamour. Ένα τέτοιο βήμα της Ουάσιγκτον μοιάζει με σκόπιμη προσπάθεια να οθήσει το καθεστώς του Κιέβου σε άλλα εγκλήματα πολέμου. Νομίζω ότι δυστυχώς αυτό θα συμβεί, αλλά πρέπει να καταλάβετε ποιος είναι υπεύθυνος για αυτά τα εγκλήματα που θα γίνουν. Αναφέρθηκε επίσης στην εξαγγελθήσα ευρωπαϊκή οικονομική βοήθεια προς την Ουκρανία, λέγοντας ότι αυτά τα κονδύλια θα πάνε για σφαγή. Στις 2 Φεβρουαρίου, ο ύπατος εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τις εξωτερικές υποθέσεις, Μπορέλ, είπε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση σχεδιάζει να αυξήσει σε 30.000 τον αριθμό των ανδρών που θα εκπαιδευτούν στην αποστολή της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την παροχή στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία. Ο Υπουργός Άμυνας της Ουκρανίας είπε ότι στις 6 Φεβρουαρίου ότι η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση διέθεσε $0,5 δισεκατομμύριο ευρώ μέσω του Ταμείου Ειρήνης, πρόσθεσε η κυρία Ζαχάροβα. Σύμφωνα με την ίδια, η Δύση παρατείνει τη σύγκρουση επεκτείνοντας τη βοήθεια στο Κίεβο. Τα μέτρα αυτά, όπως είπε η κυρία Ζαχάροβα, θα αυξήσουν τον αριθμό των θυμάτων. Οι ΗΠΑ και οι υποτελείς τους στο ΝΑΤΟ, έτσι θεωρεί όλες τις άλλες χώρες, ότι είναι υποτελείς της ΗΠΑ, εξοπλίζοντας τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας, όπως πιστεύουν, με ισχυρά όπλα και εκπαιδεύοντας το στρατό τους, κάνουν τα πάντα για να κλιμακώσουν τις εχθροπραξίες. Στην απερίσκεψη υποστήριξή τους προς τον Ναζί στο Κίεβο, οι δυτικοί ηγέτες ξεπερνούν όλα τα νοητά και ασύλληπτα όρια. Αυτή είναι η αντίδραση της Ρωσίας, κυρίως στην απόφαση των ΗΠΑ να χορηγήσουν αυτή τη νέα στρατιωτική βοήθεια ύψους 2,7 δισεκατομμυρίων. Λοιπόν, να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα, που είναι οι σχέσεις ΝΑΤΟ και Ρωσίας, γιατί σε αυτό το θέμα δεν έχουμε καθαρή εικόνα. Μιλώντας λοιπόν την ίδια ώρα που έλεγε η Ζαχάροβα αυτά που είπε, την ίδια ώρα ο υφυπουργός εξωτερικών της Ρωσίας, Αλεξάνδρ Γκρουσκό, έκανε μία αναφορά στις σχέσεις Ρωσίας-ΝΑΤΟ. Λέει λοιπόν: οι διάβλοι τηλεφωνικής επικοινωνίας ανάμεσα στη Ρωσία και στο ΝΑΤΟ παραμένουν ανοιχτοί, αλλά οι τυπικές διπλωματικές σχέσεις ανάμεσα στις δύο πλευρές δεν υπάρχουν και αποκλείονται, είπε ο Γκρουσκό. Οι σχέσεις ανάμεσα στη Μόσχα και στην υπό τη ΣΥΠΑ Ατλαντική Συμμαχία, και αυτός λέει ότι η Ατλαντική Συμμαχία είναι στην ουσία Αμερική, βρίσκονται σε ψυχροπολεμικό επίπεδο έπειτα από την απόφαση της Ρωσίας να στείλει δεκάδες χιλιάδες στρατιώτες στην Ουκρανία πέρυσι στις 24 Φεβρουαρίου. Οι στρατιωτικοί διάβλοι έχουν παραμείνει ανοιχτοί, ειδικά μια τηλεφωνική γραμμή επικοινωνίας ανάμεσα στον αρχηγό του Ρωσικού Γενικού Επιτελείου και στον διοικητή των ατοικών δυνάμεων στην Ευρώπη, είπε ο Γκρουσκό σε συνέντευξή του στην κρατική τηλεόραση της Ρωσίας. Ο πρεσβευτής της Ρωσίας στο Βέλγιο, όπου βρίσκεται το αρχηγείο του ΝΑΤΟ, έχει δεχτεί οδηγίες να έχει επικοινωνία με το ΝΑΤΟ όταν είναι απαραίτητο, πρόσθεσε ο Ρώσος Υφυπουργός Εξωτερικών. Στρατιωτικές τηλεφωνικές γραμμές άμεσης πρόσβασης για έκτακτες ανάγκες είναι γνωστό ότι υπάρχουν ανάμεσα στη Ρωσία και τη ΣΥΠΑ, προκειμένου να υπάρχει μία μονίμως ανοιχτή γραμμή επικοινωνίας και είναι έτσι σχεδιασμένες ώστε να χρησιμοποιούνται για την αποκλιμάκωση τυχόν εχθρικών καταστάσεων ανάμεσα στις δύο μεγαλύτερες πυρηνικές δυνάμεις του κόσμου. Το Reuters μετέδωσε τον Νοέμβριο ότι η αποκαλούμενη γραμμή απεμπλοκής ανάμεσα στη Μόσχα και στην Ουάσιγκτον είχε μέχρι τότε χρησιμοποιηθεί
μόνο μία φορά από την έναρξη της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία 24 Φεβρουαρίου. Έχοντας ανακοινώσει τη δημιουργία γραμμής απεμπλοκής τον περασμένο Μάρτιο, το Πεντάγωνο ανακοίνωσε ότι ο στόχος ήταν να αποφευθούν ακούσιες συγκρούσεις στον εναέριο χώρο του ΝΑΤΟ ή και στο έδαφος. Η Ρωσία κατηγορεί τον ΝΑΤΟ ότι λαμβάνει έναν άμεσο ρόλο στη σύγκρουση στην Ουκρανία με το να προμηθεύει το Κίεβο με δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια σε στρατιωτικό εξοπλισμό. Όπως είπε ο Γκρουσκό, ενώ υπάρχει επικοινωνία σε στρατιωτικό επίπεδο ανάμεσα σε Ρωσία και ΝΑΤΟ, αποκλείονται, δεν δεχόμαστε να υπάρχουν διπλωματικές επαφές. Λοιπόν, αυτά σε σχέση και με το ΝΑΤΟ, διαφωτιστικά ήταν αυτά που είπε ο κύριος. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα που είναι στο κείμενο συμπερασμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τη Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έγινε σήμερα και χθες και σήμερα στις Βρυξέλλες. Νομίζω ότι έγινε κάτι πολύ σημαντικό. Ξέρετε, υπήρχε στους κόλπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπήρχαν στερεότυπα και σοβαρές αντιστάσεις για το κατά πόσο πρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση να πάρει μέτρα ενεργητικά και παθητικά για την αποτροπή παράνομης εισόδου στο έδαφος της Ευρωπαϊκής Ένωσης με αλλοδαπών, μεταναστών. Δηλαδή, το αν πρέπει να έχουμε φράχτες ή αν πρέπει η Frontex να περιπολεί για να αποτρέπει. Και αυτό, ξέρετε, είχαμε και δεχθήκαμε και πολλές κατηγορίες ως χώρα μας, πολλά, και από ξένους και από κατοίκους της Ελλάδας, Έλληνες. Γιατί με βλέπετε ότι δεν ήθελα να το πω αυτό, γιατί ορισμένοι λένε δεν θέλω να με λες Έλληνα. Έτσι, ορισμένοι από αυτούς εννοώ. Εν πάση περιπτώσει, σύμφωνα με κυβερνητικές πηγές, το Συμβούλιο Κορυφής υιοθέτησε βασικές ελληνικές θέσεις για το μεταναστευτικό. Αυτό είναι μια σημαντική εξέλιξη. Προσέξτε. Το Συμβούλιο Κορυφής υιοθετεί βασικές ελληνικές θέσεις και η Ευρωπαϊκή Ένωση αναγνωρίζει ότι το πρόβλημα είναι ευρωπαϊκό και ότι χρειάζεται ευρωπαϊκή απάντηση, σύμφωνα πάντα με κυβερνητικές πηγές της Ελλάδας. Ψηλά στην ατζέντα της άτυπης Συνόδου Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις Βρυξέλλες ήταν το θέμα της μετανάστευσης, με τους Ευρωπαίους ηγέτες να εκτιμούν ότι πρόκειται για μια ευρωπαϊκή πρόκληση που απαιτεί ευρωπαϊκή απάντηση. Επιτέλους ξυπνήσατε. 7 χρόνια, 8 χρόνια παλεύει η Ελλάδα στην ουσία μόνη της και τώρα ξύπνησε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Προσέξτε, στη Σύνοδο συμφωνήθηκε σειρά μέτρων με σκοπό να μειωθεί ο αριθμός των παράτυπων μεταναστών που φτάνουν στην Ευρώπη. Επιτέλους, στα συμπεράσματά τους για την μεταναστευτική πολιτική, οι Ευρωπαίοι ηγέτες επισημαίνουν την αποφασιστικότητά τους να εξασφαλίσουν αποτελεσματικό έλεγχο των εξωτερικών χερσαίων και θαλασσίων συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Προσέξτε, αποτελεσματικό έλεγχο των εξωτερικών χερσαίων και θαλασσίων συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό αφορά την Ελλάδα πιο πολύ. Ασχέτως αν ορισμένοι λένε ότι δεν υπάρχουν θαλάσσια σύνορα, αν η θάλασσα δεν έχει σύνορα. Λοιπόν, να θυμίσουμε ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός συνομίλησε με την Ιταλίδα Πρωθυπουργό για αυτό το θέμα πριν τη Σύνοδο. Πιθανόν να είχαμε και άλλες επαφές, άρα το κλίμα ήταν υπέρ της λήψης μέτρων και είχαμε... Λοιπόν, με βάση ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης συμμετείχε στη Σύνοδο ζητώντας η Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνει περισσότερα για να προστατέψει τα εξωτερικά της σύνορα. Είπε επιλέξει. Θέλουμε όλα τα μέσα στη διάθεσή μας για να φυλάξουμε τα σύνορά μας. Αυτό το είπε προσερχόμενος στην συνεδρίαση. Και υπογράμμισε τη σημασία της αντιμετώπισης των παράνομων δικτύων διακινητών. Με βάση αυτά, η ελληνική κυβέρνηση εμφανίζεται ικανοποιημένη από τα συμπεράσματα του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου για το Μεταναστευτικό, σύμφωνα με κυβερνητικές πηγές που επικαλείται το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων, Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων. Από εκεί είναι και το ρεπορτάζ. Όπως ανέφεραν οι ίδιες πηγές με το πέρας της άτυπης Συνόδου Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις Βρυξέλλες, το Συμβούλιο υιοθετεί βασικές ελληνικές θέσεις και η Ευρωπαϊκή Ένωση αναγνωρίζει ότι το πρόβλημα είναι ευρωπαϊκό και ότι χρειάζεται ευρωπαϊκή απάντηση. Καλώς ορίσατε. Χρόνια τώρα το λέμε.
Αναγνωρίζει δε την ανάγκη αποτελεσματικού ελέγχου των εξωτερικών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης την ώρα που αναφέρεται σε χερσαία και θαλάσσια σύνορα και χαιρετίζει τις προσπάθειες των χωρών πρώτης γραμμής για τη φύλαξη των εξωτερικών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκεί που μας βρίζανε, τώρα μας λένε χαιρετίζουμε και τις προσπάθειές σας. Ευχαριστούμε. Όπως προσθέτουν οι κυβερνητικές πηγές, το κείμενο συμπερασμάτων του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου δηλώνει τη στήριξή του στη Frontex. Αυτή που της έκοψε το Ευρωκοινοβούλιο τον προϋπολογισμό. Κοιτάξτε τι λέει παρακάτω. Και συγκεκριμένα στη βασική αποστολή της, που είναι η στήριξη των κρατών μελών στην προστασία των εξωτερικών συνόρων, την καταπολέμηση του διασυνοριακού εγκλήματος και την ενίσχυση των επιστροφών. Την ενίσχυση των επιστροφών. Μάλιστα, καλεί σε άμεση ενεργοποίηση κοινοτικών πόρων, επειδή της είχαν κόψει τα λεφτά της Frontex, για την ενίσχυση των δυνατοτήτων και των υποδομών ελέγχου των συνόρων, των μέσων επιτήρησης συμπεριλαμβανομένων και των εναερίων. Οι ίδιες πηγές παρατηρούν δε ότι σχετικά με το ζήτημα των επιστροφών, το κείμενο συμπερασμάτων υπογραμμίζει τη δυνατότητα επιβολής μέτρων που αφορούν τις βίζες εις βάρος τρίτων χωρών που δεν συνεργάζονται στο ζήτημα των επιστροφών. Όσες χώρες δεν δέχονται πίσω τους παράτυπους μετανάστες, δεν θα παίρνει βίζα κανένας. Και άμα θέλετε, μην τους παίρνετε. Εστιάζει δε στην ανάγκη αποτελεσματικών επιστροφών προς τις χώρες προέλευσης και τέλος καταδικάζει τις προσπάθειες εργαλειοποίησης του μεταναστευτικού για πολιτικούς σκοπούς. Για ποιον χτυπάει η καμπάνα, κύριε Ερντογάν? Να το ξαναπώ. Καταδικάζει τις προσπάθειες εργαλειοποίησης του μεταναστευτικού για πολιτικούς σκοπούς. Επιτέλους. Επιτέλους. Αλλιώς τι θέλουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση? Για να μας θάψει? Λοιπόν, πάμε τώρα. Ξέρετε, στην Τουρκία ο κόσμος έχει νικήσει το τείχος του φόβου. Ακούστε, στην Τουρκία υπάρχει το εξής. Το τζαμί, η επίκληση του Αλλάχ, και όπου δεν πιάνουν αυτά υπάρχει το κράτος που σε κοπανάει. Και έτσι κατορθώνει αυτό το κράτος, το τουρκικό κυρίως, το κεμαλικό τουρκικό, τώρα το ερδογανικό, να κρατάει υπό έλεγχο τους λαούς της Τουρκίας. Αλλάχ, τζαμί και ξύλο φυλακή. Όμως φαίνεται ότι αυτά πια δεν πιάνουν πλέον. Γιατί? Διότι αν έχεις χάσει τα παιδιά σου, τους γονείς σου, τα αδέρφια σου, τα πάντα, αν έχεις χάσει τα πάντα, τι έχεις να φοβηθείς πλέον? Αυτά δεν είναι δικά μου λόγια. Τα έχω δει στα Twitter. Ορισμένοι παρεμβαίνουν και λένε σε κάποιους που παραπονούνται εναντίον του κράτους και της κυβέρνησης, βρε σβήστο, λέει αυτό, διότι θα βρεις τον πελά σου. Δεν άκουσες τις απειλές? Και λέει, δεν κατάλαβα, τι να φοβηθώ? Δεν υπάρχει ο φόβος πλέον για μένα, λέει. Έχω νικήσει το φόβο, τα έχω χάσει όλα, έχω νικήσει το φόβο και συνεχίζει να ταχώνει. Η Σεντεφ Καμπάς είναι μια όμορφη Τουρκάνα δημοσιογράφος, δεν ξέρω τι καταγωγής είναι, δεν έψαξα το βιογραφικό της, η οποία είχε πει τον Ερντογάν, τον είχε χαρακτηρίσει σαν βόδι. Και ξέρετε, μετά από αυτό μπήκε και φυλακή. Σήμερα λοιπόν τα έχωσε στον Ερντογάν, συγγνώμη τώρα για την έκφραση, και τι του είπε? Αυτοί τους οποίους μας έλεγες, μας τους χαρακτήριζες και έλεγες να τους δεχτούμε ως εχθρούς, είναι εδώ τώρα και βοηθάνε και μάλιστα καλύτερα από το δικό σου κράτος, εννοώντας τους Έλληνες. Ξέρετε, δεν πετάμε στα σύννεφα, έτσι, αλλά αυτό που έγινε, θα δείτε στο τέλος ένα άρθρο που έγραψα, αυτό θα σας το πω, αυτό που έγινε και άλλαξε το κλίμα στην τουρκική κοινή γνώμη. Ξέρετε, όταν έχεις να κάνεις μια πολιτική εναντίον μιας χώρας και έχεις τη στήριξη της κοινής γνώμης, αυτή η πολιτική είναι πιο ευσταθής και πιο ισχυρή και έχει περισσότερες πιθανότητες να πετύχει. Αν όμως δεν έχει στήριξη της δικής σου κοινής γνώμης, τότε είναι ασταθής αυτή η πολιτική και δεν μπορεί να εφαρμοστεί εύκολα. Ο Ερντογάν λοιπόν ενστάλλαξε δηλητήριο στον εγκέφαλο και στις ψυχές των Τούρκων πολιτών. Εύκολοι είναι σε αυτά. Και εύκολα πιθανόν να αλλάξουν και αυτά που θα πω τώρα, αλλά είναι εύκολοι σε αυτά. Τους έκανε να μισούν τους Έλληνες και τώρα έπαθαν θα έλεγα ένα σοκ, βλέποντας ότι δεν είναι αυτό που μας έλεγες οι Έλληνες, με όλο αυτό που έγινε με την εύστοχη και σωστή παρουσία της Ελλάδας σε αυτόν τον σεισμό.
πιο πολύ για ανθρωπιστικούς λόγους, αλλά εδώ συζητούμε και τις επιπτώσεις αυτής της και τι απέφερε. Εδώ λοιπόν ο Ερντογάν θα κληθεί να διαχειριστεί και αυτό, ότι ο λαός είναι δύσπιστος πλέον σε αυτά που λέει ο Ερντογάν, διότι είδε ότι τουλάχιστον από την πλευρά των Ελλήνων είχαμε αυτή την συμπεριφορά. Τώρα, για όσους τα έχουμε ξαναπεί αυτά, για όσους λένε καλά πάμε με αυτούς, τι έχουμε πάθει, το σύνδρομο της Στοκχόλμης, να θυμίσουμε ότι το σύνδρομο της Στοκχόλμης είναι όταν κάποιος είχε κάνει απαγωγή κάποιων ανθρώπων σε μια τράπεζα και μία από τις απαχθήσεις ερωτεύτηκε τον απαγωγέα. Και αυτό είναι το σύνδρομο της Στοκχόλμης. Εγώ δεν αμφιβάλλω ότι κάποιοι πολιτικοί μας έχουν πάσχουν από αυτό το σύνδρομο. Έτσι. Υπάρχει τουρκολαγνία σε κάποιους. Όμως δεν είμαστε τώρα των άκρων ούτε από εδώ ούτε από εκεί. Να δούμε την κατάσταση πώς είναι. Ήταν σωστή η αποστολή για ανθρωπιστικούς λόγους. Δεύτερον, στην περιοχή που εστάλει η ελληνική βοήθεια κατοικούν κυρίως Κούρδοι, Άραβες και Έλληνες και μερικοί Αρμένοι. Κυρίως στην Αντιόχεια, έτσι θα σας πω μετά για το θέμα αυτό. Άρα, σωστά κάναμε. Τι δεν κάναμε σωστά? Να στείλουμε ισόποση βοήθεια και στη Συρία. Θα το δείτε και αυτό μετά. Εν πάση περιπτώσει, να ξαναπάμε τώρα στην αλλαγή της τάσης της τουρκικής κοινής γνώμης. Αφήστε το ελληνικό στην άκρη. Απέναντι στον Ερντογάν. Πήγε ο Ερντογάν σήμερα στο Αντίαμαν και απολογήθηκε. Είπε, συγγνώμη, λέει, το κράτος δεν τα έκανε όλα καλά. Αναγκάστηκε να το κάνει. Προχθές έκοψε το Twitter και το Facebook για 12 ώρες. Προσέξτε έγκλημα για να δείτε ότι η τρέλα της εξουσίας που οδηγεί τον άνθρωπο. Το Twitter και το Facebook μπορεί να έλεγαν παράπονα και να έβριζαν και τον Ερντογάν, αλλά έσωσε ζωές. Γιατί ξέρετε, υπήρχαν άνθρωποι απομακρυσμένοι, δεν είχαν άλλο μέσον, οι δρόμοι χαλασμένοι και έλεγαν με το Twitter, εδώ σε αυτή την πολυκατοικία υπάρχουν άνθρωποι που φωνάζουν, ελάτε. Όταν το κόβεις αυτό, είναι σαν να σκοτώνεις ανθρώπους. Και δέχτηκε απίστευτες πιέσεις και από το εξωτερικό και από το εσωτερικό και αναγκάστηκε σε 12 ώρες να επανέφερε. Εν πάση περιπτώσει, το τι θα γίνει στην Τουρκία θα δούμε στο άρθρο που έγραψε και θα το διαβάσουμε, θα είναι το 10ο θέμα μας. Πάντως μπορούμε να πούμε ότι είναι δύσκολο να διαχειριστεί την κατάσταση ο Ερντογάν έως αδύνατον. Έχει αλλάξει το κλίμα ακόμα και σε περιοχές που έπαιρνε 50 και 60%. Το βλέπουμε στις αντιδράσεις του κόσμου πλέον ζωντανά. Εκδιώκουν τους νομάρχες. Ο νομάρχης στην Τουρκία είναι το κράτος, ιερό πρόσωπο. Τους διώχνει ο κόσμος, φύγετε. Έτσι. Θα τα δούμε λοιπόν τις επόμενες μέρες αυτά. Είμαστε σε μια ρευστή κατάσταση. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα που είναι η κατάσταση με το σεισμό. Δηλαδή τα αποτελέσματα του σεισμού. Μέχρι στιγμής νομίζω ότι είπαν πάνω από 20.000 ότι είναι οι νεκροί. Ακούστε, είναι μακάβριο τώρα να υπολογίζουμε χιλιάδες νεκρούς, αλλά λένε ότι θα είναι πολλές δεκάδες χιλιάδες. Κάποιοι υπολογίζουν για 90.000, άλλοι λένε 200.000. Τέλος πάντων, μπορεί να φτάσει εκεί κοντά στις 90.000. Μπορεί, δεν το ξέρουμε. Επαναλαμβάνω, έχω υπολογισμούς που στέλνουν Τούρκοι δημοσιογράφοι και αυτό το 90.000 είναι ο υπολογισμός της Ayşe Hür, σας λέω και την πηγή μου, η οποία λέει ότι από τις στατιστικές των Twitter που μιλούσαν έχουμε εδώ τόσους, εδώ τόσους, εδώ τόσους, βγαίνει ο λογαριασμός σε 90.000. Μακάρι να είναι πολύ λιγότεροι, μακάρι, να σταματήσει 30.000 για παράδειγμα. Αλλά τώρα, τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ένα πολύ μεγάλο κοινωνικό τραύμα στην περιοχή. Δεύτερο, έχουμε τις υλικές ζημιές. Καταρχάς, δεν είναι μόνο οι δεκάδες χιλιάδες νεκροί. Είναι από 10 έως 13 εκατομμύρια σεισμόπληκτοι. Μια ολόκληρη Ελλάδα δηλαδή. Θα είναι σεισμόπληκτοι. Τι σημαίνει? Χωρίς σπίτια, χωρίς δουλειά, εργοστάσια κατεστραμμένα, δρόμοι, έτσι. Αυτό πάμε στο υλικό. Το υλικό μέρος είναι 50 δισεκατομμύρια υπολογίζεται η ζημιά, η πρωτογενή ζημιά στην περιοχή. Δηλαδή
Θα χρειαστούν 50 δισεκατομμύρια για να ξαναφτιαχτούν αυτά. Υπάρχουν όμως και οι δευτερογενείς ζημιές. Δηλαδή, η περιοχή παράγει νομίζω το 15-20% των αγροτικών προϊόντων όλης της Τουρκίας. Εκεί εκβάλλουν ποταμοί, η γη των Αδάνων είναι από τις πιο έφορες της Τουρκίας, έχει τεράστια γεωργική παραγωγή και γι' αυτό υπάρχει και αυτός ο πληθυσμός εκεί. Επίσης, το 15% της βιομηχανικής παραγωγής όλης της Τουρκίας είναι σε αυτή την περιοχή, της Κιλικίας Μεσοποταμίας, αυτή είναι. Άρα οι δευτερογενείς επιδράσεις του σεισμού σε οικονομικό επίπεδο δεν μπορούν να υπολογιστούν, αλλά μπορεί να ξεπερνούν τις πρωτογενείς στα 50 δισεκατομμύρια. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι το επόμενο διάστημα η Τουρκία θα μπει σε μια διαδικασία, καταρχάς αρχίζει ένας νέος κύκλος που θα χαρακτηρίζεται από ισοστρέφεια. Δηλαδή, αν θα φύγει ο Ερντογάν θα δούμε, αυτοί που θα αναλάβουν θα προσπαθήσουν πέρα από τα άλλα να ξυλώσουν το καθεστώς Ερντογάν, θα προσπαθήσουν να κλείσουν αυτές τις πληγές. Πώς? Με τι λεφτά? Με τι πηγές? Από πού θα τα βρουν? Λένε ότι η Ευρώπη έδωσε 1 δισεκατομμύριο. Τι είναι 1 δισεκατομμύριο? Καταρχάς είναι πολλά λεφτά. Έτσι. Τι είναι 1 δισεκατομμύριο? Να πούμε ότι ενώ υπάρχει όλη αυτή η βοήθεια, αυτή τη στιγμή ότι αυτός ο σεισμός, εκτός από οικονομικές και πολιτικές επιπτώσεις στην Τουρκία, έχει και γεωπολιτικές επιπτώσεις. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, και αυτές δέχτηκαν κριτική, όπως και οι δικοί μας εδώ δέχτηκαν, δεν μιλούσαν καθόλου για τη Συρία, αποφάσισαν να χαλαρώσουν τις κυρώσεις εναντίον της Συρίας. Γιατί υπάρχει ανθρωπιστικό πρόβλημα. Και είδαμε χθες και τον Μάικ Ρούμπιν να λέει, ρε παιδιά, δεν υπάρχουν σύνορα όταν υπάρχουν ανθρωπιστικά προβλήματα, πρέπει να σκύβουμε σε όλες τις περιοχές να γιατρέψουμε τις πληγές των ανθρώπων. Δεν υπάρχει καλός ή κακός, αυτά τώρα είναι εκτός. Ας τελειώσει αυτό το κακό και μετά πιάστε τον Άσαντ και χτυπήστε τον σαν χταπόδι επειδή δεν σας αρέσει πολιτικά. Αλλά να την πληρώνει ο λαός τώρα επειδή έκανε λάθος, τώρα το τι είναι ο ένας και ο άλλος θα δείτε στη συνέχεια. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και για το σεισμό και να πάμε τώρα στο πρώτο τελευταίο θέμα. Επειδή μας το ζήτησαν και κάποιοι. Λοιπόν, το πρώτο τελευταίο θέμα. Ακούστε, η Αλεξανδρέτα ήταν η περιοχή την οποία ακόμα και μετά τη συμφωνία που είχαν κάνει οι Γάλλοι με τους Τούρκους την κράτησαν. Είναι η περιοχή της Κιλικίας δηλαδή, την κράτησαν και δημιούργησαν εκεί ένα δικό τους κράτος. Το οποίο όταν έγινε η ανταλλαγή των πληθυσμών, οι Έλληνες που κατοικούσαν σε αυτήν την περιοχή δεν ανταλλάχτηκαν. Δηλαδή, ποια περιοχή? Αλεξανδρέτα, Αντιόχεια και εκεί που ήταν τα όρια τέλος πάντων αυτού του κρατηδίου, το οποίο είχε και δικά του διαβατήρια. Όταν λοιπόν το 1937 οι Γάλλοι προσπαθούσαν να πείσουν τον Μουσταφά Κεμάλ, δεν ήταν στα τελευταία τότε, να συμπαραταχτεί με την Αντάντ και να μπουν μαζί στον πόλεμο εναντίον της Γερμανίας. Η Τουρκία, ξέρετε, έπαιξε τότε αυτό το παιχνίδι που ήταν και με τον ένα και με τον άλλον, που ονομάστηκε επιτίδιος ουδέτερος. Ζήτησε ο Μουσταφά Κεμάλ, δώσ' μου, λέει, και θα το σκεφτώ. Έτσι οι Γάλλοι αποχώρησαν. Στη συνέχεια έγινε ένα κύβδηλο πραξικόπημα, δημοψήφισμα σημαδεμένο και άρπαξαν, ενώ το έδαφος αυτό είναι συριακό, άμα δείτε το χάρτη το λέει, είναι έδαφος της Συρίας, ιστορικά εννοώ, είναι έδαφος της Συρίας και οι κάτοικοι ήταν Άραβες περισσότεροι. Είχαμε όμως εκεί και ορθόδοξους, ελληνοορθόδοξους, αραβόφωνους κατοίκους. Αυτοί κατοικούν στην Αντιόχεια, στο χωριό, ένα μεγάλο χωριό, το Κατσλί, και σε μερικά άλλα χωριά γύρω-γύρω, και είναι μερικές χιλιάδες. Τώρα το πώς ακριβώς είναι, αφήστε το. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν δεν ανταλλάχθηκαν και είναι εκεί. Και αυτοπροσδιορίζονται ως Ρωμνοί Ορθόδοξοι, Ελληνοορθόδοξοι δηλαδή. Ανήκουν στο Πατριαρχείο της Αντιοχίας, θα μιλήσουμε συνέχεια γι' αυτό. Και αυτοί οι άνθρωποι είναι πολίτες της Τουρκίας, παρότι εκκλησιαστικά ανήκουν στην Αντιόχεια,
όσοι μεταβαίνουν στην Κωνσταντινούπολη γίνονται πιστοί του Οικουμενικού Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως. Και αυτοί οι άνθρωποι είναι που κρατούν τα ελληνικά σχολεία στην Κωνσταντινούπολη ζωντανά. Αλλιώς θα είχαν κλείσει τα περισσότερα. Γιατί? Λόγω της πολιτικής γενοκτονίας και εθνοκάθαρσης που κάνει η Τουρκία. Απλά είναι τα πράγματα. Άρα, πώς στείλαμε βοήθεια? Στείλαμε και στους Έλληνες. Και νομίζω ότι είναι σε εξέλιξη, δεν ξέρω τι έγινε τελικά, αυτό δεν πρόλαβα να το δω, να σωθεί ένα ζευγάρι Ελλήνων που βρίσκεται εκεί στην Αντιόχεια. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε, και μάλιστα είχαμε και έναν επίτιμο πρόξενο. Όταν υπηρετούσα στη Σμύρνη στο προξενείο, είχαμε έναν επίτιμο πρόξενο στην Αλεξανδρέτα. Θυμάμαι και το όνομά, τώρα δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα. Και υπήρχε και μια Ορθόδοξη Εκκλησία που λειτουργούσε στην Μερσίνα, και φυσικά Ορθόδοξες Εκκλησίες υπήρχαν και στην Αλεξανδρέτα και στην Αντιόχεια, λειτουργούν ακόμα. Μάλιστα μια μεγάλη εκκλησία, με ενημέρωσε ένας φίλος σήμερα, ότι έπεσε από τον σεισμό. Θα δούμε ποιος θα την... Πάμε τώρα στο Πατριαρχείο Αντιοχίας, γιατί κάποιος φίλος ζήτησε να μιλήσουμε γι' αυτό. Το Πατριαρχείο Αντιοχίας είναι το τρίτο τη τάξη Πατριαρχείο. Πατριαρχείο Κωνσταντινουπόλεως, Πατριαρχείο Αλεξανδρίας, Πατριαρχείο Αντιοχίας. Μέχρι από το 16ο αιώνα έφυγε από την Αντιόχεια και πήγε στη Δαμασκό. Παρόλα αυτά όμως ονομάζεται Πατριαρχείο Αντιοχίας με έδρα τη Δαμασκό. Όταν υπήρχε ο ελληνισμός στην Μικρά Ασία, πριν το 1923, ακόμα και δικοί μας πόντιοι που κατοικούσαν σε περιοχές των νομών που θα πω, ανήκαν εκκλησιαστικά στο Πατριαρχείο της Αντιοχίας. Δηλαδή, νομός Θεοδουσιοπόλεως, Ερζερούμ, Πατριαρχείο Αλεξανδρίας. Κάρς Αρνταχάν, η Γεωργία ολόκληρη πριν ιδρυθεί το Πατριαρχείο. Μέχρι ακόμα και το Βλαδικαυκάς, όλες αυτές οι περιοχές, Διαρμπακύρ, η Βυζαντινή Άμυδα, φυσικά η Αντιόχεια η ίδια, και όλες αυτές οι περιοχές της Κιλικίας, Άδανα, ανήκαν στο Πατριαρχείο της Αντιοχίας. Τώρα, το Πατριαρχείο της Αντιοχίας είναι το Πατριαρχείο με τον μεγαλύτερο αριθμό χριστιανών, Αράβων. Καταρχάς είναι ελληνορθόδοξο Πατριαρχείο. Δηλαδή ακόμα και σήμερα αυτό αποκαλούνται οι πιστοί του, είμαστε ελληνορθόδοξοι. Τώρα, τι σημαίνει αυτό θρησκευτικά είναι άλλο θέμα, τι σημαίνει και εθνικά. Γιατί πολλοί από αυτούς, παρότι είναι Άραβες, μιλούν αραβικά, λένε εμείς είμαστε και Ρωμνοί, Έλληνες δηλαδή. Υπάρχουν και τέτοια κινήματα και στο Λίβανο, δεν λέω ότι είναι ισχυρά, αλλά υπάρχουν και τέτοια κινήματα. Τώρα, το Πατριαρχείο της Αντιοχίας, από το 19ο αιώνα, υπήρχε δάκτυλος του Πατριαρχείου της Μόσχας να φύγει από την επιρροή του ελληνισμού. Μέχρι το 1850 ήταν συνεχώς Έλληνες οι Πατριάρχες. Εκεί λοιπόν με δάκτυλο, υπάρχει και η ιστορία, τώρα να μην τα αναφέρουμε αυτά, υπήρχε δάκτυλος της Μόσχας, του Πατριαρχείου, να αποδυναμωθεί η επιρροή που ασκούσε ο ελληνισμός. Δεν ήταν εύκολο αυτό. Εκλέχτηκαν μερικές φορές Άραβες πατριάρχες, αλλά αυτοί όλοι είχαν ελληνική παιδεία. Δηλαδή είτε ήταν μοναχοί στο Άγιο Όρος, είτε είχαν σπουδάσει στην Θεολογική Σχολή της Θεσσαλονίκης, ελληνοσπουδαγμένοι. Τα τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα μετά τον πόλεμο στην Συρία, τον εμφύλιο και την απόπειρα ανατροπής του Άσαντ, έχει αυξηθεί η επιρροή της Ρωσίας και του ρωσικού παράγοντα και του Πατριαρχείου της Μόσχας, έχει αυξηθεί κατά πολύ στο Πατριαρχείο Αντιοχίας αλλά και στις Μητροπόλεις. Αυτό το βλέπει κανείς, επισκέφτηκα το Πατριαρχείο και τις εικόνες και τις εκκλησίες. Εκεί λοιπόν που κανονικά έπρεπε να υπάρχει στις εικόνες η ονομασία του Αγίου στα αραβικά και στα ελληνικά, τώρα έχει γίνει βεβήλωση, είναι στα αραβικά και στα ρώσικα. Γιατί οι δωρητές είναι Ρώσοι και επιβάλλουν αυτό. Και σταδιακά, δηλαδή είχαμε τον αθελληνισμό, τον εξαραβισμό του Πατριαρχείου Αντιοχίας και τώρα σιγά σιγά πάμε
στον εκροσισμό του Πατριαρχείου Αντιοχίας. Παρ' όλα αυτά είδαμε, υπάρχουν ακόμα οι ρίζες, οι Μητροπολίτες μιλούν ελληνικά, πήγα εκεί, μίλησα με τους ανθρώπους. Είχε επισκεφτεί τη Δαμασκό ο μακαριστός Χριστόδουλος, τον υποδέχθηκαν με τιμές που δεν είχε ξαναδεί ποτέ πουθενά στη ζωή του. Το θωρακισμένο αυτοκίνητο που του χορηγήθηκε το σήκωσαν στον αέρα, δεν πήγαινε και το πήγαιναν στον αέρα. Μιλάμε για τον υποδέχθηκαν, έχουν τέτοια δίψα για το ενδιαφέρον είτε της Εκκλησίας της Ελλάδας, είτε και της Ελλάδας ως κυβέρνησης, που όταν πηγαίνουμε εκεί τρελαίνονται. Τι να σας πω τώρα, προσωπικό, πήγα στη Λατάκια και κάπου πήγα να ψωνίσω, μια γυναίκα ρώτησε τι είστε, είπα είμαι Έλληνας. Και της έπεσαν τα πράγματα από τα χέρια, μια κοπέλα 29 χρονών. Έλληνας, και τι μου είπε για την Ελλάδα, για τον ελληνισμό, για την ελληνική παιδεία, για την ελληνική ιστορία. Θέλω να πω ότι η Συρία είναι μία αδελφή χώρα της Ελλάδας και το Πατριαρχείο Αντιοχίας είναι ένα θέμα που πρέπει η Ελλάδα και η Εκκλησία της Ελλάδας αλλά και το ελληνικό κράτος, η ελληνική κυβέρνηση να σκύψει σε αυτό, να δείξει το ενδιαφέρον, γιατί είναι λάθος να εγκαταλείπουμε αυτό, μια ελληνοορθόδοξη εκκλησία να λέει λατείτε από τον ένα και από τον άλλον. Λοιπόν, και πάμε τώρα και στο τελευταίο μας θέμα. Ναι. Λοιπόν, σας είπα ότι έγραψα ένα άρθρο. Να το διαβάσουμε τώρα, γιατί έβαλα τις σκέψεις μου σε τάξη, να μην το πω εκτός κειμένου. Λοιπόν, με σεισμό ήρθες, με σεισμό θα φύγεις. Το 1999 σημειώθηκε ένας καταστρεπτικός σεισμός στην Τουρκία και συγκεκριμένα στην ιστορική περιοχή της Βυθινίας. Βυθινία ήταν βασίλειο. Νικομίδια, Νεοκλαβδιούπολη, η Κύος, όλα αυτά είναι στην περιοχή της Βυθινίας. Είχε ένταση 7,6 της κλίμακας Ρίχτερ και προκάλεσε περισσότερους από 17.000 θανάτους. Ο σεισμός είχε σημειωθεί, δεν τα λέω στην τύχη αυτά, έτσι δεν κάνω ιστορία, είχε σημειωθεί στις 17 Αυγούστου του 1999, μόλις λίγες μέρες μετά την αποφυλάκηση του Ερντογάν από τις φυλακές του Πινάρχη Σαρ που βρίσκεται στις 40 εκκλησιές της Ανατολικής Θράκης. Είναι μια κομμόπολη, μια επαρχία των 40 εκκλησιών. Ο Ερντογάν αποφυλακίστηκε στις 24 Ιουλίου του 1999 και στις 17 Αυγούστου έγινε ο σεισμός στη Βυθινία, στην Νικομίδια. Ο Ερντογάν είχε εκλεγεί με το κόμμα της Ευημερίας, το Ρεφάχ Παρτισί του Νεσμετίν Ερμπακάν, δήμαρχος στο Μητροπολιτικό Δήμο Κωνσταντινούπολης. Φυλακίστηκε για ένα ποίημα που είχε απαγγείλει και με την έξοδό του από τη φυλακή συμμετείχε στο κόμμα της Αρετής, το Φαζιλέτ Παρτισί, και μετά την απαγόρευση του κόμματος αυτού από το Συνταγματικό Δικαστήριο της 22 Ιουνίου 2001, ο ίδιος και μια ομάδα νεοτεριστών ίδρυσαν το Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, το ΑΚΠ. Να το ξαναπώ. Πρώτα απαγόρευσαν το Ρεφάχ Παρτισί, το Συνταγματικό Δικαστήριο. Ακολούθησε το Φαζιλέτ Παρτισί. Μπήκε σε αυτό ο Ερντογάν. Το έκλεισε και αυτό το Συνταγματικό Δικαστήριο και μετά οι νεοτεριστές έκαναν το Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης με ηγέτη τον Ερντογάν. Όσο διαρκούσαν οι διαδικασίες αυτές, ο Ερντογάν ως ηγέτης της ομάδας των νεοτεριστών έκανε σκληρή κριτική στην κυβέρνηση Ετσεβίτ για τη διαχείριση του σεισμού και των όσων ακολούθησαν. Μάλιστα, για να ακυρώσει τα επιχειρήματα της κυβέρνησης Ετσεβίτ που επικαλούνταν το μέγεθος του σεισμού που προκάλεσε το ρήγμα της Ανατολίας, ο Ερντογάν έλεγε ότι δεν έφταιγε το ρήγμα, αλλά η ανυπαρξία αντισεισμικών κανονισμών που είναι ευθύνη της κυβέρνησης. Αναφερόμενος στα κατεστραμμένα κτίρια, ο Ερντογάν έκανε τότε λόγο για κλοπή υλικών από τις κατασκευαστικές εταιρείες
που έχτιζαν κτίρια από τούβλα χωρίς σίδερα. Δηλαδή, κατηγορούσε τον Ετσεβίτ. Δεν είχε αντισυσμικό κανονισμό και δεν ήλεγχε στους κατασκευαστικές εταιρείες, γιατί έχτιζαν σπίτια. Έκλεβαν υλικά και έχτιζαν σπίτια με τούβλα και με σίδερα. Για κρατήστε τα αυτά. Γιατί λέμε στην πολιτική, και όσοι έχουμε δημόσιο λόγο, και όλοι μας δηλαδή, πρέπει να προσέχουμε τι λέμε. Γιατί κάποια στιγμή αυτά που λέμε μπορεί να τα επικαλεστεί κάποιος και να μας φέρει σε δύσκολη θέση. Προσέξτε τώρα. Μάλιστα, δεν είναι λίγοι οι Τούρκοι πολιτικοί παρατηρητές, όπως ο πρώην φίλος του Ερντογάν Αμπτουλάχ Μποζκούρτ, διευθυντής της εφημερίδας Ζαμάν, μέχρι που την έκλεισε ο Ερντογάν και τον κατέστησε εχθρό του, οι οποίοι τονίζουν ότι ο σεισμός του 1999 ήταν αυτός που άνοιξε το δρόμο της εξουσίας στον Ερντογάν και στο κόμμα της δικαιοσύνης και ανάπτυξης. Το σεισμό εκμεταλλεύτηκαν, την κατάσταση που δημιουργήθηκε στο εσωτερικό της Τουρκίας, δεν μπόρεσε η κυβέρνηση να τα βγάλει πέρα με τα προβλήματα που προέκυψαν από το σεισμό, τα εκμεταλλεύτηκε ο Ερντογάν με τα επιχειρήματα που είπα πιο πάνω και έτσι πήραν την εξουσία. Προσέξτε τώρα. Ερχόμαστε τώρα στον σεισμό της Κιλικίας Παύλα Μεσοποταμίας. Τώρα ο Ερντογάν και το ΑΚΠ, για να κατευνάσουν την οργή του κόσμου, δεν μιλούν για αυτά που λέγανε για το σεισμό του 99, αλλά έχουν δώσει γραμμή και επικαλούνται τον Αλλάχ και το πεπρωμένο. Τι λένε δηλαδή? Αυτό δεν σας το λέω στην τύχη. Έχω μαρτυρία προσωπική, ρωτάω στέλεχος του ΑΚΠ, εσείς τι έγινε εκεί πέρα? Λέει, θέλημα του Αλλάχ να λέει, τι κάνουμε? Μα και το πεπρωμένο ήταν αυτό. Προσέξτε. Το λέει ο ένας, το λέει ο άλλος, το λέει ο υπουργός, το λέει ο Ρομάρκης, το ίδιο, είναι γραμμή. Ήταν θέλημα το Αλλάχ, λένε, για το σεισμό. Καντέρ, είπε ο Ερντογάν σε μια γυναίκα σεισμόπληκτη στο Μαράς, το Μαράς που το λένε Καραμάν Μαράς, είναι η Βυζαντινή Γερμανίκια, όπου το επίκεντρο του πρώτου σεισμού, όταν την επισκέφθηκε, πήγε εκεί ο Ερντογάν, βρήκε μια γυναίκα και της λέει Καντέρ, δηλαδή το πεπρωμένο. Καντέρ σημαίνει πεπρωμένο. Για όσους δεν διαμαρτύρονται, λέγοντας μεταξύ άλλων, ο Αλλάχ δεν είπε στις κατασκευαστικές εταιρείες να χτίζουν κτίρια χωρίς τούβλα και χωρίς σίδερο, τότε ο Ερντογάν σε οργισμένο ύφος είπε από τηλεοράσεως, σε αυτούς που διαμαρτύρονται, έτσι, όλους αυτούς που θέλουν να προκαλέσουν χάος στην Τουρκία, τους παρακολουθούν οι αρμόδιες υπηρεσίες και αφού τελειώσουν με το σεισμό, τότε θα ανοίξει και εκείνο το τευτέρι, αφήνοντας να εννοηθεί ότι θα τιμωρηθούν. Δηλαδή, οι άνθρωποι λένε καλά, εντάξει, ο Αλλάχ έφερε το σεισμό. Πεπρωμένο, εντάξει. Αντισυσμικός κανονισμός, γιατί δεν έκανες που κατηγορείς τον Ετζεβίτ? Γιατί επέτρεψες στις κατασκευαστικές εταιρείες να κλέβουν τούβλα και σίδερα, να κάνουν μόνο με τούβλα και να κλέβουν σίδερα? Ότι κατηγορούσες τον Ετζεβίτ, γιατί δεν το έκανες εσύ? Όταν τα λένε όμως αυτά, λένε θέλετε να προκαλέσει χάος, θα σας βάλουμε φυλακή. Προσέξτε, δεν τελειώσαμε. Αυτά τα δύο διαδίδουν τα όργανα προπαγάνδας του ΑΚΠ, Αλλάχ και Καντέρ, εκμεταλλευόμενοι την αγαθότητα των λαών της Ανατολίας. Τον Αλλάχ και το πεπρωμένο επικαλούνται, αφού έτσι με τα τζαμιά, την επίκληση του Αλλάχ, χειραγωγούν δεκαετίες και αιώνες τώρα τον κόσμο, και για όσους δεν πείθονται έρχονται οι απειλές και ο φόβος του κράτους, το ξύλο δηλαδή και η φυλακή. Έτσι ο Ερντογάν έπεσε ο ίδιος στο λάκκο που έσκαψε για τον Ετσεβίτ το 1999, τότε που έκανε λόγο ο ίδιος για κλοπή υλικών από τις κατασκευαστικές εταιρείες που έχτιζαν κτίρια από τούβλα χωρίς σίδερο. Προσέξτε τώρα. Και τι είναι αυτό που καθιστά τη θέση του Ερντογάν ακόμα δυσχερέστερη? Η αντιπολίτευση και ο ίδιος ο Κιλισδάρογλου εδώ και χρόνια κατηγορούν ευθέως τον Ερντογάν και τη συμμορία των 5, Μπεσλί Τσετέ λέγεται στα τουρκικά, για διαφθορά και κατασπάθηση δισεκατομμυρίων δολαρίων. Εντάξει. Τι σημαίνει όμως συμμορία των 5, που θυμίζει και ταινία western? Πρόκειται για 5 κατασκευαστικές εταιρείες. Είδατε τι είναι η μοίρα τελικά? Αυτό είναι πεπρωμένο. Την Cengiz Holding, την Limak Holding, την Kalyon Group, την Golin Holding και την
Μακιόλ γκρουπού που γιγαντώθηκαν χτίζοντας τα πάντα στην Τουρκία. Τώρα λοιπόν η αντιπολίτευση δικαιώνεται διπλά. Από τη μια πλευρά ακυρώνει την επιχειρηματολογία του Ερντογάν περί Αλλάχ και πεπρωμένου, υπενθυμίζοντάς του αυτά που έλεγε το 1999 για τις κατασκευές, και από την άλλη δείχνουν τη συμμορία των 5, για την οποία τον κατηγορούν δημοσίως τα τελευταία χρόνια. Δεν τα λένε τώρα δηλαδή. Η κατάσταση στην περιοχή του σεισμού είναι τραγική. Τα είπαμε πριν από λίγο. Πάνω από 10 εκατομμύρια είναι σεισμόπληκτοι, ενώ οι νεκροί ανέρχονται σε δεκάδες χιλιάδες. Είπαμε, είναι μακάβριο να λέμε τώρα νούμερα. Οι πολίτες διαμαρτύρονται και έχουν σπάσει το φράγμα του φόβου. Έχουν χάσει τα πάντα και δεν έχουν να φοβηθούν πλέον για τίποτα και κανέναν. Αυτό σημαίνει ότι το έργο του Ερντογάν να τους πείσει να τον ξαναψηφίσουν είναι περίπου αδύνατον. Ούτε με το φόβο, ούτε με το Αλλάχ, ούτε με το πεπρωμένο πλέον τους μαντρώνει. Όσο και να μεταθέσει την ημερομηνία των εκλογών, δεν έχει χρόνο να κάνει θαύματα για να αλλάξει το εις βάρος του κλίμα. Η Τουρκία μπαίνει σε έναν κύκλο. Το πιο πιθανόν είναι ότι εισερχόμαστε στην μετά Ερντογάν εποχή. Η αντιπολίτευση έχει βαρύ έργο μπροστά της, που μπορεί να οδηγήσει ακόμα και σε πολιτική αποσταθεροποίηση στο μέλλον την Τουρκία, άμα δεν τα καταφέρει. Η επόμενη περίοδος θα σημάνει την αρχή ενός κύκλου εσωστρέφειας, που κανείς δεν μπορεί να υπολογίσει τις κοινωνικές και πολιτικές αλλαγές που θα συντελεστούν σε αυτόν τον νέο κύκλο. Όσον αφορά την εξωτερική πολιτική της Τουρκίας, θα ήταν αφελές να πιστέψει κανείς ότι θα αλλάξει έστω και μια κεραία της σε ό,τι αφορά την Κύπρο και την Ελλάδα. Να το ξαναπώ. Αφελής είναι όποιος πιστεύει ότι η εξωτερική πολιτική της Τουρκίας σε ό,τι αφορά την Κύπρο και την Ελλάδα ότι θα αλλάξει έστω και μια κεραία της. Οι βασικοί στόχοι της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής θα μείνουν αταλάντευτοι, με τη διαφορά ότι θα υπάρχει ένα διάστημα που θα πέσουν οι τόνοι και σε ρητορικό και σε πρακτικό επίπεδο. Επίσης, η επόμενη τουρκική κυβέρνηση θα έχει να διαχειριστεί το εξαιρετικά θετικό κλίμα που έχει διαμορφωθεί στην τουρκική κοινή γνώμη για τους Έλληνες και την Ελλάδα, λόγω της έγκαιρης αποστολής βοήθειας για το σεισμό, όταν θα αποφασίσει να αρχίσει τα ίδια με υπηρετήσεις, απειλές και αμφισβητήσεις της εθνικής μας κυριαρχίας. Όσον αφορά τη λεγόμενη διπλωματία των σεισμών, το 1999 ήταν η περίοδος που η ΗΠΑ και η Ευρωπαϊκή Ένωση είχαν αποφασίσει να εφελκύσουν την Τουρκία προς την Ευρώπη, για να μην στραφεί προς την Ευρασία. Σε ένα τέτοιο κλίμα, η αποστολή της ελληνικής βοήθειας στο σεισμό της Βυθινίας το 1999 λειτουργήσε συμπληρωματικά. Τώρα έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Συμπερασματικά. Ο Ερντογάν θα πρέπει να δει τι δουλειά θα κάνει την επόμενη μέρα. Η Τουρκία θα πρέπει να γιατρέψει τις πληγές της, ενώ η Κύπρος και η Ελλάδα θα πρέπει να επανασχεδιάσουμε τη στρατηγική μας με βάση την υποδημιουργία νέα κατάσταση που συντελείται στην περιοχή. Αυτό ήταν το άρθρο. Να πω τώρα και ένα ισερόγραφο προς τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Κύριε Πρωθυπουργέ, είναι δύσκολο να κατανοήσει κανείς γιατί αξίζει να τηλεφωνήσετε στον Ερντογάν για να δηλώσετε τη συμπαράστασή σας για το σεισμό και όχι στον Άσαντ. Ο Ερντογάν και η Τουρκία βαρύνονται με περισσότερα αδικήματα από τον Άσαντ και τη Συρία. Είναι ένα αυταρχικό καθεστώς, όμως ο Άσαντ και η Συρία δεν έχουν διαπράξει γενοκτονία των χριστιανών. Πάνω από 2,5 εκατομμύρια χριστιανοί ζουν στη χώρα αυτή, χωρίς να διώκονται, όπως γίνεται στην Τουρκία, ενώ ο Άσαντ δεν μετέτρεψε καμία εκκλησία σε τζαμί, όπως έκανε ο Ερντογάν με την Αγία Σοφιά. Επίσης, ο στρατός του Άσαντ δεν κατέχει την Κύπρο, ούτε τα αεροπλάνα του παραβιάζουν τον εθνικό εναέριο χώρο της Ελλάδας, ούτε ο ίδιος ο Άσαντ μας απειλεί με πυράβλους και με το θα έρθουμε ξαφνικά ένα βράδυ. Ποιος αξίζει τηλεφώνημα τελικά, κύριε Μητσοτάκη? Τέλος πάντων, νομίζω ότι και η δική μας κριτική έπαιξε ρόλο και κάτι γίνεται, λένε και τη λέξη Συρία, και είδα σήμερα ότι η πρόεδρος της Δημοκρατίας, η κυρία Σακεραλοπούρου, τηλεφώνησε τον Πατριάρχη Αντιοχίας και του εξέφρασε τη συμπάθεια και... Εν πάση περιπτώσει, η Ελλάδα το θέμα Συρία θα πρέπει να το ξαναδεί.
χωρίς τη Συρία η Ελλάδα είναι πιο αδύναμη και η Κύπρος απέναντι στην τουρκική απειλή. Με τη Συρία γινόμαστε ισχυρότεροι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να είμαστε και με το Ισραήλ σύμμαχοι, γιατί το Ισραήλ πώς λέει και με την Ελλάδα και με την Τουρκία, και εμείς λέμε και με το Ισραήλ και με τη Συρία, γιατί αυτό επιβάλλουν τα συμφέροντά μας. Αυτό μας λέει το Ισραήλ, έτσι. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Ελπίζω να βρήκατε ενδιαφέροντα αυτά που είπαμε, να δουλέψαμε αρκετές ώρες. Λοιπόν, να είστε όλες και όλοι καλά και να έχετε ένα καλό Σαββατοκύριακο. Καληνύχτα σας.